Καλημέρα σας. Χαίρετε. Σήμερα τα νέα είναι πολύ χαρμόσυνα, αν και θα πρέπει να επικαλεστούμε την ικανότητα του νου μας να είναι εξωχρονικός για να μπορέσει να αφομοιωθεί η σημερινή ιδέα, η οποία μας λέει ούτε λίγο ούτε πολύ ότι τα προβλήματά μας έχουν λυθεί. Θα μου πείτε, μα πώς έχουν λυθεί, αφού τα βλέπω εδώ ακόμα? Η απάντηση είναι η εξής. Μερικές φορές έχουμε την εντύπωση ότι ό,τι και να κάνουμε δεν λύνεται ένα πρόβλημα. Όσο και αν προσπαθούμε και αν προσευχόμαστε και αν παλεύουμε, μερικά πράγματα μοιάζουν αδύνατον να διορθωθούν, να αλλάξουν, να θεραπευτούν. Παρ' όλα αυτά, το σημερινό μάθημα μας λέει μην ανησυχείτε και μην αγωνιάτε, γιατί στο τέλος όλα τα προβλήματα έχουν λυθεί. Για να το καταλάβουμε όμως, ας ξεκινήσουμε το σημερινό μάθημα. Καλώς ήρθατε στο μάθημα 80. Ας αναγνωρίσω ότι τα προβλήματά μου έχουν λυθεί. Αν είσαι πρόθυμος να αναγνωρίσεις τα προβλήματά σου, θα αναγνωρίσεις ότι δεν έχεις κανένα πρόβλημα. Το κεντρικό σου πρόβλημα έχει απαντηθεί και δεν έχεις κανένα άλλο. Επομένως πρέπει να είσαι εν ειρήνη. Η σωτηρία λοιπόν βασίζεται στο να αναγνωρίσεις αυτό το ένα κεντρικό πρόβλημα για να καταλάβεις ότι έχει λυθεί. Ένα πρόβλημα, μία λύση. Η σωτηρία έχει επιτευχθεί. Η απελευθέρωση από τις συγκρούσεις σου έχει δοθεί. Αποδέχεται αυτό το γεγονός και είσαι έτοιμος να πάρεις τη θέση σου δικαιωματικά, τη θέση που δικαιωματικά σου ανήκει στο σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία. Ποιο είναι όμως, Μαρία μου, αυτό το πρόβλημα? Το κεντρικό πρόβλημα. Το κεντρικό πρόβλημα. Γιατί μου λέει ένα πρόβλημα έχεις και νομίζεις ότι έχεις 1000 και αυτό ήδη έχει λυθεί. Το κεντρικό πρόβλημα είναι ο διαχωρισμός. Και ο διαχωρισμός μαζί του παίρνει και άλλα προβλήματα. Το αμέσως μετά πρόβλημα είναι η ενοχή. Βασανιζόμαστε από ενοχές, αν και μέσα σε όλα μας τα βάσανα είναι το μόνο το οποίο δεν λαμβάνουμε υπόψη. Ότι από τις ενοχές προέρχεται ο φόβος, προέρχεται η προβολή, η επίθεση. Και οι ψευδαισθήσεις όλες βέβαια είναι ενοχές. Βεβαίως, γιατί τις έχουμε κατασκευάσει. Αν μας λέει λοιπόν εδώ στο μάθημα θαυμάτων ότι οι ενοχές δεν πρέπει να υπάρχουν επειδή δεν υπάρχει ο κόσμος και ο κόσμος τον έχουμε ονειρευτεί για μια στιγμή και μετά έχει κλείσει, άρα όλα τα προβλήματα που βλέπουμε μέσα του έχουν λυθεί, όπως όταν ξυπνάμε το πρωί από ένα όνειρο και ό,τι και αν μας βασάνιζε μες στο όνειρο έχει λυθεί. Απλώς και μόνο ξυπνήσαμε. Βεβαίως, στην καθημερινότητα δεν μπορούμε να το ζήσουμε έτσι αυτό. Καθόλου. Δεν το ζούμε έτσι, αλήθεια είναι. Ζούμε βασανιστικά το ένα λεπτό μετά το άλλο, ή τη μια μέρα μετά την άλλη, ή τη μια εβδομάδα, τον ένα μήνα μετά τον άλλον, που έρχονται τα γνωστά προβλήματα που έχουμε όλοι. Θα σε ρωτήσω όμως, Μαρία μου. Μου λέει στην καθημερινότητα δεν το ζούμε έτσι. Γιατί μήπως το όνειρο το ζούμε αλλιώς? Μέσα στο όνειρο. Όταν ονειρευόμαστε όχι. Το βράδυ, μας πείθει κανείς ότι ονειρεύεσαι, παιδί μου, και αυτά που βλέπεις και σε τρομάζουν ή σε χαροποιούν δεν υπάρχουν όταν ξυπνήσεις? Όχι, εκτός αν έχουμε εναργή όνειρα. Δηλαδή, επίγνωση ότι ονειρεύομαι την ώρα που ονειρεύομαι. Και αυτό είναι μια μεγαλειώδη στιγμή μέσα στον ύπνο. Αυτό ακριβώς προσπαθούν να κάνουν τα μαθήματα θαυμάτων στο ξύπνιο μας. Να μας δώσουν την επίγνωση ότι ονειρευόμαστε αυτό που νομίζουμε ότι είναι αληθινό. Θα δούμε όμως παρακάτω πώς θα μας εμψυχώσει αυτό. Υπάρχει μια ψευδαίσθηση εγκλωβισμού σε πολλά προβλήματα. Και αυτή η ψευδαίσθηση, τα κάγκελά της είναι φτιαγμένα, αυτό το κλειδί, από παράπονα. Τα παράπονα είναι που δημιουργούν τη φυλακή μας. Τον λάθος μου. Αλλά στον ορθό νου Μας θυμίζει ότι ο διαχωρισμός από το Θεό δεν συνέβη γιατί δεν θα μπορούσε ποτέ να συμβεί. Ότι το σώμα είναι μία ψευδαίσθηση, είναι μία μορφή μέσα στην οποία ήρθε να κρυφτεί ο νους, ο οποίος πίστεψε ότι διαχωρίστηκε από την πηγή του. Η αναγνώριση αυτής της ψευδαίσθησης επιλύει όλα τα προβλήματα, επειδή όλα αφορούσαν στην ψευδαίσθηση. Ποια είναι η έμπρακτη αναγνώριση της ψευδαίσθησης? η συγχώρεση. Πώς δηλαδή έχει σχέση η συγχώρεση με την ψευδαίσθηση, αν μας ρωτάει κάποιος?
Θα λέγαμε ότι για τα μαθήματα θαυμάτων ο ορισμός της συγχώρεσης είναι η αναγνώριση ότι δεν έχει συμβεί αυτό που μοιάζει να συνέβη. Η αναγνώριση δηλαδή ότι ανήκει μέσα στο όνειρο η εμπειρία που ζω. Αυτή είναι η ουσία της συγχώρεσης των μαθημάτων θαυμάτων. Βέβαια, μέσα στο όνειρο, τη συγχώρεση την αντιλαμβανόμαστε αλλιώς. Ως κάτι που έχει συμβεί και πρέπει να συγχωρεθεί, δηλαδή να το παραβλέψουμε. Πράγμα που τα μαθήματα δεν λένε καθόλου αυτό. Μας ζητάνε να προχωρήσουμε πέρα από αυτό. Γιατί ουσιαστικά μας ζητάνε να προχωρήσουμε πέρα από την αντίληψη αυτού του κόσμου. Άρα μέχρι στιγμής, αν θέλαμε πολύ σε αδρές γραμμές να το περιγράψουμε, είναι μας είπε να διάσουμε λίγο το νου μας από το να νομίζουμε ότι ο έξω κόσμος μας κάνει πράγματα, αλλά να αντιστραφεί αυτό και να δούμε ότι εμείς ερμηνεύουμε τον κόσμο, εμείς ορίζουμε τα νοήματα. Μετά μας έφερε σε επαφή με την πηγή μας και τον Πατέρα ή Θεό, για να αρχίσουμε να σχετιζόμαστε με Αυτόν με άλλες ιδιότητες που έχει από αυτές που μας έχουν διδάξει και πιστεύουμε μέχρι στιγμής. Και μετά έρχεται να μας πει ότι τα προβλήματα έχουν λυθεί, γιατί έχει αποκατασταθεί αυτή η σχέση. Καθώς αυτή η σχέση με την αγάπη μέσα μας αποκαθίσταται, το βασικό πρόβλημα του διαχωρισμού από την αγάπη έχει επιλυθεί. Και πώς μπορούμε να πιστούμε για αυτό το πράγμα, πώς μπορείτε να πιστείτε. Πάρετε ένα παράδειγμα. Αν βάλουμε στη θέση του Θεού την έννοια της αγάπης, ποτέ δεν διαχωριστήκαμε από την ικανότητά μας να αγαπάμε. Μπορεί να μουτρώσαμε, να θυμώσαμε, να μισήσαμε, να χωρίσαμε, να απομακρυνθήκαμε, αλλά την ικανότητα να αγαπάμε δεν τη χάσαμε παρόλα αυτά. Μπορεί να αρνηθήκαμε να τη βιώσουμε ή να τη μοιραστούμε. Δεν ξεριζώθηκε από μέσα μας όμως, γιατί δεν γίνεται. Είμαστε φτιαγμένοι από την αγάπη. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν, εάν συνειδητοποιήσουμε πως ό,τι και αν μας έχει συμβεί, την ικανότητά μας να αγαπάμε, δεν την χάσαμε, βρίσκεται μαζί μας, έχουμε τότε επίγνωση ότι δεν έχουμε διαχωριστεί από την αγάπη. Γι' αυτό λέει και ο Θεός πηγαίνει μαζί μου όπου πηγαίνω. Άρα λοιπόν, αποκαθιστώντας αυτή την έννοια Θεός Πατέρας ως αγάπη μέσα μας, βλέποντάς το έτσι, μπορούμε να αντιληφθούμε ότι ο διαχωρισμός βεβαίως δεν έχει συμβεί ποτέ. Μόνο να τον βγάλουμε έξω από μας τον Θεό και τον δούμε κάπου, μας είναι πολύ δύσκολο να κατανοήσουμε αυτή την έννοια. Ακριβώς. Και αν αναρωτηθείτε ποια είναι η πιο ισχυρή δύναμη στο σύμπαν, δεν υπάρχει πιο ισχυρή από την αγάπη. Είναι η πιο ισχυρή δύναμη στο σύμπαν. Γιατί αυτή δεν φοβάται τίποτα, επειδή όλα τα περικλείει. Αν σκεφτείτε λοιπόν και τους ανθρώπους ή τους δασκάλους, τους μύστες, τα όντα που φωτίστηκαν, που είναι αδέλφια μας και φωτίστηκαν, που είναι σαν και εμάς και φωτίστηκαν, εάν τους θυμηθείτε θα δείτε ότι ήταν ακλόνητοι και αυτόητοι. Γιατί όταν συνδεόμαστε με αυτές τις δυνάμεις μέσα μας, πραγματικά τίποτα δεν μπορεί να μας πτωίσει. Θα δούμε λοιπόν πώς μας το λέει το μάθημα. Έχεις αναγνωρίσει το μόνο σου πρόβλημα, ανοίγοντας έτσι το δρόμο για το Άγιο Πνεύμα, ώστε να σου δώσει την απάντηση του Θεού. Έχεις παραμερίσει την πλάνη και έχεις δει το φως της αλήθειας. Έχεις αποδεχτεί τη σωτηρία για τον εαυτό σου, παίρνοντας το πρόβλημα στη λύση του. Και μπορείς να αναγνωρίσεις τη λύση, επειδή το πρόβλημα έχει αναγνωριστεί. Το μοναδικό σου πρόβλημα λοιπόν, όπως βλέπουμε εδώ στην εικόνα, έχει λυθεί. Τα παράπονα που ήταν το κλουβί που μας έκλεινε, έχουν ανοίξει το κλουβί, τα πουλιά έχουν ανοίξει την πόρτα τους, γι' αυτό και μας ζητάει να συνειδητοποιήσουμε ότι το μοναδικό μας πρόβλημα έχει λυθεί. Και μας καλεί, επανάλαβε το ξανά και ξανά στον εαυτό σου σήμερα, με ευγνωμοσύνη και απόλυτη βεβαιότητα. Σήμερα η ειρήνη σου ανήκει δικαιωματικά. Ένα πρόβλημα που έχει λυθεί δεν μπορεί να σε στεναχωρεί πια. Πρόσεξε μόνο να μην ξεχάσεις ότι όλα τα προβλήματα είναι το ίδιο και ένα και μοναδικό πρόβλημα. Εφόσον το θυμάσαι αυτό, οι πολλές τους μορφές δεν θα σε εξαπατήσουν. Ένα πρόβλημα, μία λύση. Αποδέξου την ειρήνη που αυτή η απλή δήλωση φέρνει. Στις μεγαλύτερες περιόδους εξάσκησης σήμερα, θα αξιώσουμε να λάβουμε την ειρήνη που πρέπει να είναι δική μας όταν το πρόβλημα και η λύση του έχουν συναντηθεί. Το πρόβλημα δεν μπορεί παρά να εξαλειφθεί, επειδή η λύση του Θεού δεν μπορεί να αποτύχει. Έχοντας αναγνωρίσει το πρόβλημα, έχεις αναγνωρίσει και τη λύση. Η λύση ενυπάρχει στο πρόβλημα.
Δεν υπάρχει λοιπόν κανένα πρόβλημα που δεν έχει μέσα του τη λύση. Σου δόθηκε η λύση και την έχεις αποδεχθεί. Έχεις σωθεί. Έτσι έχει σωθεί. Τώρα άφησε να σου δοθεί η ειρήνη που φέρνει αυτή η αποδοχή σου. Κλείσε τα μάτια σου και λάβε την αμοιβή σου. Αναγνώρισε ότι τα προβλήματά σου έχουν λυθεί. Αναγνώρισε ότι δεν έχει συγκρούσεις, ότι είσαι ελεύθερος και εν ειρήνη. Πάνω απ' όλα να θυμάσαι ότι έχεις ένα πρόβλημα. Γιατί το πρόβλημα έχει μία λύση. Σε αυτό έγκυται η απλότητα της σωτηρίας και είναι αυτό που εγγυάται την αποτελεσματικότητα της σωτηρίας. Σημειώνουμε εδώ επίσης ότι μας λέει ότι κοιτώντας το έτσι, ότι όλα τα προβλήματα είναι ένα πρόβλημα και άρα υπάρχει μόνο μία λύση για όλα τα προβλήματα και αναγνωρίζοντας πια το πρόβλημα και το φέρνουμε κοντά στη λύση ή τη λύση κοντά στο πρόβλημα, συναντιόνται αυτά τα δυο, έχουμε ειρήνη. Δηλαδή το τελικό ζητούμενο. Η συνέπεια από τη συνάντηση του ενός προβλήματος με τη μόνη λύση που υπάρχει για το πρόβλημα που είναι όλα τα προβλήματα μαζί, είναι η ειρήνη. Αυτή είναι η συνέπεια. Διαβεβαίωνε τον εαυτό σου συχνά σήμερα ότι τα προβλήματά σου έχουν λυθεί. Με βαθιά βεβαιότητα επανάλαβε αυτή την ιδέα όσο το δυνατόν πιο συχνά. Και πρόσεξε ιδιαίτερα να εφαρμόζει τη σημερινή ιδέα σε οποιοδήποτε συγκεκριμένο πρόβλημα προκύψει. Λέγει αμέσως. Ας αναγνωρίσω ότι αυτό το πρόβλημα έχει λυθεί. Ας είμαστε αποφασισμένοι να μην μαζεύουμε παράπονα σήμερα. Ας είμαστε αποφασισμένοι να είμαστε ελεύθεροι από προβλήματα που δεν υπάρχουν. Το μέσον για την επίτευξη αυτού του στόχου είναι η απλή ειλικρίνεια. Μην εξαπατάς τον εαυτό σου ως προς το ποιο είναι το πρόβλημα και δεν μπορείς παρά να αναγνωρίσεις ότι έχει λυθεί. Αν σκεφτούμε ότι πολλές φορές οι εμπειρίες που έχουμε ζήσει, οι δύσκολες εμπειρίες, τα τραύματα της παιδικής ηλικίας, στην ενήλικη ζωή, ματαιώσεις, προδοσίες, αποτυχίες, έχουν αφήσει μέσα μας ίχνη πόνου που μοιάζει να μας έχουν στρεβλώσει εσωτερικά, να μας έχουν σκληρύνει, να μας έχουν πικράνει, να έχει μείνει μια πικρία ή μια κοινικότητα στον τρόπο σκέψης. Ό,τι και αν είναι μια επικάλυψη. Η αγάπη από κάτω υπάρχει, πάλεται, το ίδιο ζωντανή, όπως από τη στιγμή που δημιουργηθήκαμε. Δεν έχει χαθεί η ικανότητά μας να αγαπάμε. Μπορούμε να την αρνηθούμε, αλλά δεν σημαίνει ότι θα την εξαλείψουμε. Είναι έτσι ακριβώς. Και να υπογραμμίσουμε σε αυτή την τελευταία παράγραφο που διαβάσαμε το θέμα των παραπώνων. Δηλαδή τα παράπονα συντηρούν το πρόβλημα. Και τώρα έχοντας προχωρήσει και έχοντας φτάσει στο μάθημα 80, μπορούμε να κοιτάξουμε ένα προηγούμενο μάθημα, στο οποίο ήδη μας το έλεγε, στο μάθημα 71, που μας έλεγε το σχέδιο του εγώ για τη σωτηρία εστιάζεται γύρω από την παρακράτηση παραπώνου. Δηλαδή η σωτηρία εδώ ήταν η σωτηρία από ένα πρόβλημα. Το εγώ αναγνωρίζω ότι έχουμε προβλήματα, δηλαδή ο δημιουργός τους θα έλεγα των προβλημάτων, και προσφέρει μια σωτηρία γι' αυτό. Βεβαίως. Πρώτα τα δημιουργεί και μετά λέει εγώ θα στα λύσω. Ακριβώς έτσι. Βέβαια με τρόπο που δεν λύνονται ποτέ. Έτσι. Λερναία ύδρα γίνονται. Ναι, ακριβώς. Εστιάζεται λοιπόν το σχέδιο σωτηρίας του γύρω από την παρακράτηση παραπώνων. Γιατί, για σκεφτείτε το λίγο. Γιατί γύρω από την παρακράτηση παραπώνων. Τι κάνουν τα παράπονα. Έτσι που σώζομαι φαινομενικά. Δηλαδή μου λέει το εγώ, μην ξεχάσεις το κακό που σου έκανε, γιατί έτσι θα σωθείς. Ή μην τον αγαπήσεις τόσο, γιατί σου έχει κάνει αυτό, οπότε σημείωσέ το, πρέπει να τιμωρηθεί γι' αυτό για 2 μέρες, μην του μιλάς. Και γιατί αν τον συγχωρήσεις και τον αγαπήσεις, μπορεί να το ξανακάνει και να ξαναπληγωθείς. Άρα η προστασία σου είναι να αγαπάς λιγότερο ή και καθόλου αν γίνεται. Έτσι λοιπόν, αυτός ο τρόπος σκέψης, δηλαδή να βάζω ερώτημα, γιατί το λέει αυτό, τι εννοεί με αυτό, καθώς μελετάω τα θαύματα, είναι σημαντικό για να πάρω και τις απαντήσεις. Λοιπόν, η παρακράτηση παραπώνων βεβαίως είναι το σχέδιο του εγώ για τη σωτηρία, γιατί βγάζει το πρόβλημα έξω από μένα και το βάζει εκεί έξω. Άλλος έχει το πρόβλημα και εξαιτίας του έχω εγώ πρόβλημα. Από μόνο μου δεν έχω κανένα. Αν αυτός δεν υπήρχε, αν αυτό ήταν διαφορετικά, αν αυτή η κατάσταση, αν αυτές οι συνθήκες ήταν διαφορετικές, εγώ μέσα μου πρόβλημα δεν θα είχα. Φτάνει λοιπόν εδώ αυτό το σατανικό σχέδιο του εγώ
με κάνει να μην έχω νου μέσα, να μην έχω την ικανότητα της επιλογής, να μην έχω απολύτως τίποτα, να είμαι έρμεο των καταστάσεων έξω, να μην με αφήνει να σκεφτώ ότι μπορεί να σκεφτώ διαφορετικά και μου δείχνει διαρκώς ότι η δύναμη και η επιρροή απ' έξω προς τα μέσα είναι το πρόβλημά μου. Έτσι λοιπόν μπορούμε να καταλάβουμε πραγματικά ότι τα προβλήματα που τα βλέπουμε με αυτόν τον τρόπο δεν μπορεί να έχουν λύση. Είναι αδύνατον. Γιατί σίγουρα θα υπάρχουν συνεχώς εκεί έξω θέματα. Μέσα όμως το σχέδιο του εγώ για τη σωτηρία αφαιρεί τη δύναμη που έχουμε να δούμε το ένα και μοναδικό πρόβλημα και να λυθεί. Είναι σημαντικό λοιπόν. Και να το δούμε παρακαλώ λίγο ακόμα συγκεκριμένο. Στηρίζεται ότι αν κάποιος άλλος μιλούσε ή συμπεριφερόταν διαφορετικά, αν κάποια εξωτερική κατάσταση ή γεγονός άλλαζε, θα το σωζώσουν. Έτσι η πηγή της σωτηρίας γίνεται διαρκώς αντιληπτή σαν κάτι που βρίσκεται έξω από τον εαυτό σου. Άρα κάθε πρόβλημα είναι έξω από μένα. Κάθε παράπονο που έχεις είναι μια διακήρυξη και ένας ισχυρισμός, τον οποίο πιστεύεις και ο οποίος λέει, αν αυτό ήταν διαφορετικό εκεί έξω, θα σωζόμουν. Η αλλαγή του νου είναι αναγκαία για τη σωτηρία, την οποία ο νους απαιτεί από τον καθένα και από οτιδήποτε εκτός από τον εαυτό του. Παρακάτω μας λέει, σύμφωνα με αυτό το παράλογο σχέδιο, οποιαδήποτε πηγή σωτηρίας γίνεται αντιληπτή, είναι αποδεκτή υπό τον όρο ότι δεν θα πετύχει. Αυτό το παράλογο πράγμα που μας φαίνεται παράλογο, πώς είναι δυνατόν να μην θέλω τη λύση του προβλήματος? Μα αυτό το κρύβει το εγώ. Ακριβώς αυτό είναι. Το κρύβει το εγώ και ο επιλογέας κοιμάται. Συνεπώς δεν θέλει τη λύση. Γιατί αν ήθελε τη λύση, θα ξύπναγε και θα έλεγε: κοίτα, αυτό δεν δουλεύει. Πρέπει να σκεφτώ κάπως αλλιώς. Δηλαδή, κάθε φορά, παραδείγματος χάρη, ας πούμε ότι έχω μια σχέση με κάποιον άνθρωπο, με τον οποίο τσακώνομαι συχνά. 100 φορές έχω τσακωθεί, 100 φορές έχω διαμαρτυρηθεί και ξαναδημιουργείται το πρόβλημα. Κάθε φορά λοιπόν το εγώ μου λέει, πες του τα για να μην τα κρατάς μέσα σου, πες του τα για να τον βάλεις στη θέση του. Και ξανακαταλήγουμε τσακωμένοι. Αυτό όμως μου κρύβει από την επίγνωσή μου ότι όσες φορές και αν έχω δοκιμάσει αυτή τη λύση, δεν πέτυχε. Εκείνη τη στιγμή με πείθει ότι πρέπει αυτό να κάνω γιατί αυτό είναι η λύση. Έτσι, στην πραγματικότητα, επιλέγω μια λύση που δεν είναι λύση. Έτσι ακριβώς. Γι' αυτό στη συνέχεια το συγκεκριμένο μάθημα είχε αυτές τις 3 ερωτήσεις προς το Θεό, προς το Πνεύμα μέσα, προς το Άγιο Πνεύμα, τι θα με ήθελες να κάνω, πού θα με ήθελες να πάω, τι θα με ήθελες να πω και σε ποιον. Και λέει, θα σου απαντήσει στο βαθμό που είσαι πρόθυμος να ακούσεις τη φωνή του. Μην αρνηθείς να ακούσεις. Εάν σκεφτώ ότι αυτές τις 3 ερωτήσεις τις κάνω στην αγάπη μέσα μου, τότε, όπως λέμε εδώ, θα είμαστε πρόθυμοι να κάνουμε εσωτερικές επιλογές, ακόμα και αν μερικές φορές είναι ασυνείδητες, οι οποίες ευθυγραμμίζονται με την αγάπη και όχι με το μίσος. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει απαραίτητο ότι θα γίνουν εξωτερικές αλλαγές τώρα. αλλά μας λέει μες στα μαθήματα θαυμάτων, μερικές φορές περιμένει την αλλαγή εδώ τώρα ή να συμβούν πράγματα στη σχέση σου ή στον εξωτερικό κόσμο. Θα συμβούν, αλλά μπορεί να είναι σε ένα χρόνο που είναι μεταγενέστερος και που αυτή τη στιγμή δεν τον βλέπεις. Αλλά θα συμβούν γιατί συμβαίνουν την ίδια στιγμή. Θα εμφανιστούν απλώς Ναι. εδώ λόγω του Ναι. ευθύγραμμου χρόνου, όπως το βλέπουμε, θα το γίνει αντιληπτό αργότερα. Βλέπετε, καθώς προχωράμε στα μαθήματα, είμαστε τώρα στο 80 και γυρίζουμε και κοιτάμε το 71, πόσο καλύτερα το καταλαβαίνουμε. Φανταστείτε τι γίνεται αν κάνεις λοιπόν τις ασκήσεις κάθε χρόνο. Πόσα πολλά διαφορετικά θα δεις. Εδώ έχουμε βεβαίως μία ερώτηση από τις άμυνες του εγώ που λέει: αν δεν κάνουμε παράπονα, πώς θα οριοθετηθούμε? Εγώ αποφασίζω. Αποφασίζω αν θα έχω παράπονο ή δεν θα έχω παράπονο. Εάν αυτή τη δύναμη την αρνηθώ, θα βρεθώ στο έλεος μιας προβολής που έχω κάνει, επενδύοντας αυτή τη δύναμη έξω σε άτομα ή σε καταστάσεις ή σε συνθήκες. Εάν κάνω αυτή την επιλογή, έχω πάρει για οδηγό μου το εγώ. Και το σχέδιο του εγώ για τη σωτηρία είναι να κρατήσω τα παράπονα, γιατί έτσι θα σωθώ από την ενοχή μου και θα είναι ένοχος ο άλλος και εγώ αθώα. Είναι ένα ψευδές σχέδιο, δεν δίνει λύση, είναι η συντήρηση του προβλήματος. Άρα, εάν δω ότι τα παράπονά μου είναι το πρόβλημα, θα λυθεί το θέμα. Αν δω ότι το πρόβλημά μου είναι ο άλλος απέναντι με αυτά που ο άλλος κάνει, το πρόβλημα δεν θα λυθεί. Και θα συνεχίσω με αυτό και με οδηγώ το εγώ. Αλλιώς
Θα αλλάξω οδηγό. Και θα αλλάξω οδηγό γιατί θα δω αλλιώς το πρόβλημα. Θα δω το πρόβλημα είναι άλλο. Είναι αυτό, το ότι χτίζω παράπονο εγώ μέσα μου. Και με αυτό αλλάζω οδηγό. Και τότε θα καθοδηγηθώ, είτε συνειδητά είτε ασυνείδητα, προς μία άλλη λύση. Και εκεί θα έχω λύσει το πρόβλημα. Βεβαίως κάποιος μπορεί να ρωτήσει, Μαρία μου, ωραία, δεν είναι παράπονο, αλλά κάποιος με κακοποιεί σωματικά. Δεν πρέπει να βάλω όρια σε αυτό ή να προστατευτώ. Δεν είναι μόνο θέμα παραπόνου, είναι ότι βιώνω στο σώμα μου, έστω και που είναι όνειρο, το βιώνω την κακοποίηση. Η απάντηση ποια είναι? Φυσικά θα φύγω από την κακοποίηση. Με κάθε μέσο. Ασυζητητή. Δεν το συζητάμε αυτό. Δεν θα μείνουμε να κακοποιούμε και να κάνουμε τα θαύματα εξάλλου. Στο σημείο που βρισκόμαστε ανάπτυξης αυτή τη στιγμή, μη ζητάμε από τον εαυτό μας παράλογα να εφαρμόσει τα θαύματα. Τα θαύματα έχουν μία λογική διαδικασία, μία εξελικτικά λογική διαδικασία. Συνεπώς, για όσο δεν είμαι τελείως μέσα στο πνεύμα του ένα είναι το πρόβλημα και λύνεται με έναν και μοναδικό τρόπο, φυσικά θα φύγω από την κακοποίηση, φυσικά θα φύγω από όποιες συνθήκες μου επιτίθενται, αν θέλετε, εφόσον το ερμηνεύω έτσι. Όμως, κάθε φορά, για οποιοδήποτε λόγο, πρέπει να στραφώ μέσα μου και να δω ότι η δύναμη είναι μέσα μου. Η κατάσταση του νου μου όμως, πώς είναι? Φεύγω από αυτές τις συνθήκες γιατί έχουν δύναμη πάνω στο νου μου? Όχι. Είναι γιατί κακοποιούν το σώμα μου. Και αυτό δεν το θέλω. Το περιεχόμενο όμως είναι η δύναμη του νου. Θα προστατεύσω τη μορφή του σώματος, εφόσον έχω επαφή ακόμα μαζί της, εννοείται. Και θα φύγω από αυτές τις συνθήκες. Ούτε συζήτηση. Αν ο διαχωρισμός ή ο αποχωρισμός σημαίνει έλλειψη πίστης. Όχι. Ο διαχωρισμός σημαίνει επιθυμία για εξουσία. Επιθυμία για πατρότητα. Και αυτό είναι το πλέον βασικό πρόβλημα ή το αρχικό πρόβλημα εξαιτίας του οποίου γίνεται ο διαχωρισμός. Είναι το πρόβλημα της εξουσίας. Η επιθυμία για εξουσία. Και αν το δείτε στις σχέσεις μας, αυτό σχεδόν τις καθορίζει. Αυτά για σήμερα. Θα συνεχίσουμε στις 11.30 και όλο το Σαββατοκύριακο στραμμένοι προς τον επιλογέα, με το σεμινάριο του επιλογέα, και θα είμαστε και πάλι αύριο μαζί στις 10. Καλή εξάσκηση, καλημέρα. Χαίρετε.